Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο του Νιάπερς του Κυκλίου. Σε μια νέα στυλιτή επικαιρότητα. Εγώ είμαι η Μέρη. Εγώ είμαι η Βασιλική. Και εγώ είμαι η Δέσποινα. Και το θέμα μας σήμερα είναι η παραπληροφόρηση, μιας και εμείς σας ενημερώνουμε. Σωστά και έγκυρα. Ενώ πάρα πολλοί δεν το κάνουν. Και γενικότερα να θέσουμε τα κριτήρια με τα οποία επιτυγχάνεται η σωστή πληροφόρηση. Αυτό. Γενικά, να πούμε ότι εμείς οι νέοι συγκεκριμένα ενημερωνόμαστε πιο πολύ από τα κοινωνικά δίκτυα. Οπότε αυτό επηρεάζει σίγουρα τη ζωή μας, μιας και το 48% των νέων ενημερώνεται γι' αυτό. Άρα από τα κοινωνικά δίκτυα, άρα ο μισός πληθυσμός στην ουσία σχεδόν ενημερώνεται από εκεί. Το 48% των νέων. Ναι, των νέων. Okay. Άρα όχι ο μισός πληθυσμός. Η μισή ναι. Ναι, θέλω να πω. Ναι, από τους νέους. Από τους νέους, ναι. Ωραία, εντάξει. Ναι, αλλά επειδή είμαστε και καλά εμείς η ελπίδα του μέλλοντος, επηρεάζει σίγουρα πιο πολύ την κοινωνία από ότι θα ενημερώνονταν ένας μεγαλύτερος, από τη τηλεόραση ή από την εφημερίδα. Αυτό. Πρέπει όμως να είμαστε προσεκτικοί με τα κοινωνικά μέσα, μέσα κοινωνικής δικτύωσης, γιατί ο καθένας μπορεί να γράψει ό,τι θέλει και πρέπει πάντα να ελέγχουμε την πηγή την οποία διαβάζουμε ή να διαβάζουμε από πολλές πηγές και να δημιουργούμε μια πολύπλευρη άποψη. Καλά, αλλά και οι περισσότεροι κιόλας δεν ξέρουν. Δεν μπορούν να αναγνωρίσουν τι είναι παραπληροφόρηση και τι είναι αληθινό. Γιατί πλέον το διαδίκτυο έχει διαμορφωθεί έτσι που δεν μπορείς να αναγνωρίσεις το ψέμα από την αλήθεια. Δηλαδή είναι πολύ επικίνδυνο και οι περισσότεροι άνθρωποι δεν μπορούν να το χειριστούν και σωστά όλο αυτό. Οπότε, γι' αυτό πρέπει να εκπαιδευόμαστε και από το σχολείο και να ασκούμε κριτική σε ό,τι διαβάζουμε για να ελέγχουμε τις πηγές όπως είπα πριν. Και να ξέρουμε και τι συμφέρον έχει η κάθε πηγή που γράψουμε. Ξέρουμε ότι κάποιο κανάλι μπορεί να έχει κάποιο συγκεκριμένο σκοπό. Ναι, συγκεκριμένο σκοπό και να θέλει να παραπλανήσει εισαγωγικά ή τέλος πάντων να κατευθύνει ένα γεγονός ή μια πληροφορία προς μια κατεύθυνση συγκεκριμένη. Σωστά. Και είναι και το φαινόμενο της υπερπληροφόρησης. Παίρνεις υπερβολικές πληροφορίες, μετά δεν ξέρεις τι κρατάς, θυμάσαι άλλο πράγμα. Ναι, πώς όλο αυτό. Είναι όντως. Γενικώς είναι πάρα πολλά προβλήματα. Ενώ έχει επιφέρει όντως πάρα πολλά πλεονεκτήματα στη ζωή μας, από την άλλη έχει δημιουργήσει κάποια προβλήματα. Αλλά δεν είναι όλα, δεν είναι άλλη. Δηλαδή μπορούμε να με κάποιους τρόπους να τα. Ναι, με τη σωστή εκπαίδευση. Αυτό με την υπερπληροφόρηση είναι και η ιδέα πώς μας ήρθε η ιδέα για αυτό το βίντεο. Γιατί μίλαγα εγώ με τη Μέρη και λέγαμε τέλος πάντων εντάξει, παράδειγμα τώρα, για την εισαγγελέα για τα τέμπη, όταν μιλάγαμε τέλος πάντων, τότε που είχε βρεθεί νεκρός ο γιος της. Και μου έλεγε η Μέρη ότι δεν σκοτώθηκε τώρα και η εισαγγελέα των τεμπών. Ναι, εγώ είχα την εντύπωση αυτή. Ναι, και της λέω, όχι, λέω, δεν είναι ακριβώς αυτό. Είναι ο γιος της που. Εντάξει, είναι κάτι μικρό δηλαδή που τέτοιο μπορεί να κάνουμε συνέχεια στην καθημερινότητά μας. Να διαβάζουμε έναν τίτλο λάθος, όταν θυμόμαστε λάθος. Και της λέω, όχι, δεν είναι αυτό, είναι ότι ο γιος της που έχει μια μικρή διαφορά δηλαδή για κάποια. Γιατί είναι σημαντικό, ειδικά σε μια υπόθεση τέτοια. Για να βγάλει κάποια συμπεράσματα. Ναι. Ειδικά με τη συγκεκριμένη υπόθεση, είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξέρουμε το τι ισχύει και το τι όχι, γιατί δεν γίνεται να παραπληροφορείς κατά λάθος βέβαια τον άλλον με στοιχεία που αφορούν όχι μόνο την Ελλάδα, αλλά γενικά και το κράτος και το κράτος πρόνοιας κλπ. Και οι πορείες που γίνανε και συνεχίζονται να γίνονται είναι ένα 38 παράδειγμα της ενημέρωσης από τα μέσα. Και εντάξει, παραπληροφόρηση νομίζω δεν έγινε σε συγκεκριμένη περίπτωση. Όχι, γιατί βασικά νομίζω ότι όλα τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης ήταν υπέρ όλο αυτό. Οπότε δεν είχε κάποιο σκοπό συμφέρον για να αποκρύψουν αυτές τις πληροφορίες. Οπότε. Είχαν και λόγο κιόλας. Ναι, αυτό δηλαδή νομίζω ένα τέτοιο γεγονός συντάρεξε όχι μόνο τους νέους, αλλά ήταν παγκοσμίως πάρα πολύ έντονο. Και γι' αυτό γίνονται πιστεύω μέχρι και τώρα πορείες. Και ήταν κιόλας απλά σας ενημερώνουμε ότι θα γίνει αυτή η πορεία. Δεν ανάγκαζε κανένας να πήγαινε. Αυτό. Και μάλιστα το σημαντικό είναι ότι είναι ενημέρωση, όχι πληροφόρηση. Γιατί η πληροφόρηση μπορεί να είναι οτιδήποτε άκουσες. Δηλαδή, άκουσε το Γιάννης έκανε αυτό σήμερα. Ενώ η ενημέρωση είναι επί τούτου, ψάχνω αυτό και μαθαίνω. Όπου είναι εξίσου ύψιστη σημασία, γιατί ένας ενεργός άνθρωπος γίνεται και ενεργός πολίτης. Ένας ενημερωμένος άνθρωπος γίνεται και ενεργός πολίτης. Ναι, και να είμαστε ενεργοί πολίτες είναι πολύ σημαντικό. Γιατί έχει μετά συνετή ψήφο, δηλαδή μπορεί να καταλάβει ποια είναι τα σωστά, ποια είναι τα λάθος. Τα ωφέλη. Ναι, τα ωφέλη του μπορεί να τα διαχωρίσει καλύτερα και μπορεί να είναι και. Και
μπορεί να με ψηφίσει με περισσότερη κριτική σκέψη. Αυτό. Εντάξει. Ναι, και αν παρευρισκόμαστε σε κάποια γεγονότα, τώρα επειδή είπαμε την πορεία για τα τέμπη, δηλαδή δεν χρειάζεται να πιστεύουμε, όχι δεν χρειάζεται, δεν πρέπει βασικά, να πιστεύουμε ό,τι ακούμε, ας πούμε, για τον αριθμό των ατόμων που λέγανε, ό,τι και να είπανε, διάφοροι φορείς τέλος πάντων, όποιος ήταν ή είδε φωτογραφίες, που οι φωτογραφίες, αν δεν είναι μυρισμένες, που δεν ήταν εντάξει, γιατί ήταν από ανεξάρτητους φορείς τα drone και αυτά, μπορούσε να καταλάβει ότι αν είπαμε ότι ήταν 20.000, λέμε τώρα, προφανώς ήταν ψέματα γιατί ήταν πολύ περισσότερος. Ήταν, νομίζω, σχεδόν όλοι. Δηλαδή, βασικά ήταν πάρα πολύ συγκινητικό. Εγώ που το έβλεπα, καταλάβαμε ότι νιώθω ότι τα τελευταία χρόνια οι Έλληνες είχαν κάπως χωριστεί. Δηλαδή, δεν ήταν αυτό το ενωμένο έθνος, ας πούμε, που όπως παλιά που οι πολίτες βοηθούσαν ένας τον άλλον. Είχε χαθεί όλο αυτό. Και τώρα με αυτό που έγινε με τα τέμπη, φαίνεται ότι πόσο δεμένοι καταλήξαμε να είμαστε. Δηλαδή, πως ένα τόσο τραγικό γεγονός γέννησε ένα τόσο έντονο συναίσθημα. Βέβαια, αυτό είναι στενάχωρο για να χρειαστεί κανένα να συμβεί να δούμε. Αλλά να πάρουμε και τα θετικά. Δηλαδή, όντως είναι πάρα πολύ στενάχωρο που αυτό συμβαίνει, αυτό έπρεπε να έχει γίνει μέσω των τεμπών. Αλλά είναι και κάτι ευχάριστο. Γιατί δίνει ακόμα τη δυνατότητα, υπάρχουν ελπίδες. Εγώ είδα έναν πολύ ωραίο τίτλο σε κάποιο προφίλ που λέει τα νέα. Στο Instagram, το δεν θυμάμαι ποιο ήταν, που έλεγε ότι οι νέοι, γενικά όλη η Ελλάδα, οι Έλληνες και κυρίως οι νέοι, πολιτικοποιήθηκαν και ενώθηκαν στην πιο πολιτική εποχή της χώρας. Αυτό ήταν τρομερό. Στην πιο πολιτική εποχή της χώρας. Ότι κανείς δεν ασχολούνται με πολιτική. Και δεν τους ενδιέφερε, αλλά κατάλαβαν ότι αυτό που λένε που έχει γίνει πλέον, ότι λένε αν δεν ασχοληθείς εσύ με την πολιτική, θα ασχοληθεί η πολιτική μαζί σου. Οπότε δεν είναι απλά εγώ δεν ασχολούμαι, δεν με νοιάζει, κάντε ό,τι θέλετε. Γιατί για τέτοια θέματα. Αυτό και ειδικότερα στην Ελλάδα δεν είναι δυνατό να μην ασχοληθείς. Επειδή. Από ιστορία ήταν. Όχι, ναι, γιατί από ιστορία ήταν. Από την ιστορία βασικά καλύτερα. Ήταν όλο αυτό με την πολιτικοποίηση, ότι πάντα οι πολίτες, τουλάχιστον στην Ελλάδα, έπαιρναν μέρος, πάντα υπήρχε αυτή η διαχώρηση. Δηλαδή, νομίζω ότι τα τελευταία χρόνια είχαν αποστασιοποιηθεί μερικοί, αλλά νομίζω τώρα θα σταματήσει πάλι αυτό. Ναι, ίσως να έχουμε κανονικοποιήσει, ας πούμε, και κάποια στενάχωρα φαινόμενα, όχι, γεγονότα που γίνεται. Ναι. Οπότε γι' αυτό ο νέος απευθείας λέει θα φύγω εγώ από την Ελλάδα, δεν θα με ενδιαφέρει, αλλά δεν γίνεται μόνο μέσα στα πλαίσια της Ελλάδας, μην την κατηγορούμε κιόλας. Γίνεται παντού, δηλαδή άνθρωποι πρέπει να είμαστε, γι' αυτό πάμε και στο θέμα μας λίγο πάλι, να είμαστε ενημερωμένοι πολίτες, με κριτική σκέψη, με συνειδητές αποφάσεις, με μια νοοτροπία. Με αναζήτηση. Ας πούμε, εσύ που πέρσι ψηφίσανε τα κορίτσια. Ψήφισες. Ναι, ψήφισα. Ναι, ψηφίσατε. Είχε ανεβάσει, να το πω. Είχε ανεβάσει η Μέρη ένα τέλειο. Βέβαια ήταν ευρωεκλογές. Δεν είναι βουλευτικές, αλλά δεν έχει σημασία. Ναι. Άσχετο με την Ελλάδα. Άσχετο, τέλος πάντων. Είχε ανεβάσει ένα τέλειο quiz η Μέρη στο προφίλ της στο Instagram που έλεγε ανάλογα με το τι πιστεύεις, χωρίς να λέει ότι ο κάθε βουλευτής, ευρωβουλευτής ή το κάθε κόμμα, ας πούμε, υποστηρίζει αυτό και αυτό. Έλεγε τι θεωρείς εσύ πιο σημαντικό, ας πούμε. Εγώ θυμάμαι έλεγε για το περιβάλλον. Πόσο σημαντικό θεωρείς να μειώσουμε το περιβάλλον. Και είχε πολύ, λίγο, καθόλου, ξέρω κάτι τέτοιο. Και ανάλογα με το τι έβαζε σε τέτοιες ερωτήσεις που ήταν άσχετες με κόμματα, σου έβγαζε ποιο κόμμα σου ταιριάζει πιο πολύ να ψηφίσεις. Ναι, ήταν τέλειο αυτό. Ναι, την ιδεολογία σου. Μα ήταν και πολύ ενδιαφέρον γιατί ένας που τώρα ξεκινάει να ασχολείται με την πολιτική λέει για να δω πού βρίσκομαι, πού στέκομαι. Ναι, και γενικά ανοίγει και μάτια. Είναι πολύ ωραία αυτά τα quiz. Γιατί δεν δηλώνεις ότι ξέρεις τι, εγώ είμαι με αυτό, εγώ είμαι με αυτό. Λες, το δίνω εκεί, το αφήνω. Και πρέπει κιόλας να σκεφτόμαστε και μόνος εδώ που και πριν και να μην ψηφίζουμε ότι. Να μην υποστηρίζουμε ό,τι ψηφίζουν οι γονείς μας, ό,τι μας λένε οι φίλοι μας, οι γνωστοί μας ή ότι είναι πλειοψηφία. Δεν είναι περίπτωση, ο καθένας έχει τη δικιά του άποψη. Ακόμα και λευκό, ας πούμε, είναι προτιμότερο από το να μην πας καθόλου. Ναι, όχι. Βέβαια, θεωρώ ότι και το να μην πας καθόλου δείχνει και κάτι. Δεν είναι η καλύτερη λύση φυσικά, αλλά είναι και κάτι όλο αυτό. Αλλά εντάξει, δεν είναι τόσο σωστή λύση όντως, αλλά ναι. Εντάξει, εγώ θα διαφωνήσω λίγο. Δεν πιστεύω ότι είναι λύση βασικά. Είναι αποχή. Η αποχή είναι επιλογή, ναι, αλλά η επιλογή μερικές φορές δεν είναι τόσο ηχηρή. Εγώ πιστεύω ότι αν απέχεις από τις εκλογές,
όποιος και να είναι, αφήνει τους άλλους να επιλέξουν για σένα. Δηλαδή, ναι. Αλλά τέλος πάντων. Ότι εντάξει, είναι επιλογή. Καταρχάς είναι υποχρεωτική κανονικά. Ναι, αλλά πού να ελέγξουμε τώρα, τέλος πάντων. Ναι, παλιά ήταν, νομίζω, υπήρχε ακόμα και στο διαβατήριο και ότι αν δεν ψήφισες, νομίζω, μια μέρα δεν μπορούσες να πας να ταξιδέψεις κάπου. Στη Βίζα δεν είμαι καθόλου σίγουρη, μπορεί αυτό να είναι λίγο Εγώ ήξερα για τις δημοτικές εκλογές τουλάχιστον που γίνονται ότι αν έχεις ψηφίσει, έχεις προτεραιότητα σε κάποια πράγματα. Μην φανταστείς τώρα τίποτα. Απλά ξέρω εγώ, αν έχεις κάποιο αίτημα, θα προηγηθείς εσύ από κάποιον άλλον που δεν έχει ψηφίσει. Ναι, και αυτό το έχω ακούσει. Γενικώς ήταν πολύ πιο αυστηρά. Έπρεπε να πας να ψηφίσεις, ενώ τώρα έχουν χαλαρώσει πάρα πολύ. Και νομίζω δεν το προάγουν, δηλαδή αυτό είναι το θέμα, ότι δεν το προάγουν ότι πρέπει να πάτε να ψηφίσετε. Στις τελευταίες εκλογές, νομίζω κάπως πιο πολύ. Ναι, καλά. Στις τελευταίες. Ευχαριστώ. Εμείς βρισκόμαστε και μέσα στο πλαίσιο του ευρωπαϊκού προγράμματος, οπότε ενημερωνόμαστε ακόμα πιο πολύ. Άρα πρέπει να ρωτήσουμε κάποιον ο οποίος δεν είναι σε επαφή με το ζήτημα αυτό. Πρέπει να φέρουμε και σε αυτό το επεισόδιο. Ειλικρινά. Θα έρθουν κάποια στιγμή καλεσμένοι. Ναι, αλλά όντως εμείς μέσω του προγράμματος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου είμαστε πολύ πιο ενημερωμένοι. Βέβαια, φέραμε και στο σχολείο ανθρώπους να μιλήσουν για το πώς θα έρθουν και την επόμενη εβδομάδα. Α, ναι. Ναι. Ωραία. Θα έρθουν, εγώ δεν είμαι στο Ευρωκοινοβούλιο. Α, θα είναι surprise. Ναι, θα δεις. Καλά, δεν δουλεύετε τώρα. Δεν ξέρω αυτό το πράγμα. Ναι. Λοιπόν. Προσπαθήσαμε κι εμείς όσο μπορούσαμε να προάγουμε, καλά, ειδικά εσύ. Είχε ανεβάσει stories για να πάτε να ψηφίσετε. Είναι σημαντικό. Και άμα δεν ξέρετε, να ψάξετε. Τέλος πάντων. Γιατί ούτε εγώ δεν ήξερα. Ούτε εγώ βασικά ξέρω ακόμα πολύ. Οπότε ήθελα όσο μαθαίνω εγώ να μαθαίνει και ο άλλος απέναντί μας που ενδεχομένως το ερέθισμα να το δώσω. Αυτό που λέγαμε και μαζί του, ότι πρέπει πλέον να σπάσουμε αυτό το ταμπού. Να μην μιλάμε για την πολιτική γιατί είναι κάτι κακό. Δηλαδή δεν είναι κακό το να πεις, ξέρεις τι, εγώ άκουσα χτες αυτό. Δεν σου λέω αυτό είναι καλό, αυτό είναι κακό. Απλά να το αναφέρεις γιατί μπορεί να μην το άκουσε. Ναι, και μάλιστα είναι πολύ ηρωνικό γιατί φοβόμαστε να μείνει κάτι δεν είναι πολιτικά ορθό όταν δεν μιλάμε για το πολιτικό correct. Το politically correct δηλαδή, χωρίς politically δεν υπάρχει. Δηλαδή, πραγματικά. Ναι. Αυτό, ειδικά τώρα με τους Ολυμπικούς Αγώνες που είχε γίνει η έναρξη και θα ήθελε να δείξει η Ευρώπη, ας πούμε, ότι είναι ανοιχτόμυαλη και ότι δέχεται και λεφτά. Δεν γίνεται όμως να έχεις... Το είχαν πολιτικοποιήσει πάρα πολύ στις εκλογές, δηλαδή... Ολοκλήρωσε το συλλογισμό. Ναι. Βασίλα, το είχαν πολιτικοποιήσει πάρα πολύ αυτό που η έναρξη των Ολυμπιακών Αγώνων. Και βασικά ήταν σε σχέση με το παρελθόν, ήταν πολύ. Δεν άφησε τόσο καλές εντυπώσεις αυτό. Ναι. Γιατί δεν είχε σχέση με τους Ολυμπικούς Αγώνες, είχε σχέση να δηλώσει μια πολιτική άποψη ότι εγώ είμαι εδώ, η Ευρώπη είναι ανοιχτή σε όλα, σε αποδέχομαι, ας πούμε. Καλά, βέβαια, αυτό και ότι η Ευρώπη είναι ανοιχτή σε όλα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, ας πούμε, για να μιλήσουμε. Εμείς που πήγαμε και ένα ταξίδι, δεν το είδαμε και τόσο αυτό. Δηλαδή, δεν ήταν ούτε τόσο. Εντάξει, η πρόσβαση. Βασικά, ναι, και η πρόσβαση δεν ήταν τόσο εύκολη. Δηλαδή, εντάξει, μέσα με την ταυτότητα εννοείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά υπήρξαν κάποια θέματα. Εντάξει, τώρα μεγάλες ιστορίες. Αλλά δεν ήταν και πάρα πολύ ανοιχτή. Ακόμα και σε εμάς δηλαδή, που ήμασταν Ευρωπαϊκή Ένωση, σχολείο, φανταστείτε σε άλλα. Ναι, εντάξει. Νομίζω υπάρχει αυτή η φήμη σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες ότι δεν είναι τόσο ανοιχτή. Δηλαδή, παρόλο που δίνουμε αυτό το μήνυμα, είναι λίγες οι χώρες, κυρίως προς τη Μεσόγειο πιστεύω. Που είναι όντως ανοιχτοί και δέχονται τους ανθρώπους με ανοιχτές αγκαλιές εδώ πέρα. Ναι, και μας έκανε και εντύπωση κιόλας. Λέμε, οι χώρες, η Γερμανία, η Γαλλία που επισκεφτήκαμε, που υποτίθεται είναι. Καλά, εγώ το περίμενα την αλήθεια, το είχα ακούσει. Ναι, εγώ δεν το είχα ακούσει, μετά το άκουσα, αλλά τέλος πάντων, εντάξει. Δηλαδή, φανταστείτε σε εμάς, δηλαδή σε άλλους πώς θα συμπεριφέρονται. Αλλά δεν ξέρουμε. Καλά, εμείς έχουμε συνηθίσει κιόλας, επειδή εμείς ως χώρα δεχόμαστε, ας πούμε, θέλω να πιστεύω τους ανθρώπους που βασιζόμαστε, αλλά βασιζόμαστε στο τουρισμό, δηλαδή στην ουσία θέλουμε να έρχονται άνθρωποι. Καλά, από παλιά ήταν, από την αρχαιότητα, να το πάρουμε. Θυμιζόμαστε για την φιλοξενία μας. Πήγαιναν οι Σπαρτιάτες στην Αθήνα. Όχι ρε! Στο Πελοποννησιακό, βέβαια. Τα μακρά τείχη πηγαίνανε. Την αρχαιότητα. Ναι, δεν το επορμήτω. Αφού ρε, δεν έκανα το δίσε στο γυμνάσιο. Όταν πρώτα όταν ερχόταν κάποιος στους αρχαιότητες, έλεγα παιδιά, τι κάνετε στο γυμνάσιο. Εντάξει, εννοεί τη φιλοξενία. Ναι, δεν μιλάω για τους έχετε, συγγνώμη,
Αν είδα σε αρχαιότητα. Αρχαιότητα είναι. Εντάξει. Υπήρχε φιλοξενία αυτή στην Ελλάδα. Ναι, εντάξει. Δεν μπορεί να το πει τουρισμό. Αλλά δεν μιλάμε για τουρισμό. Ναι, εντάξει, κατάλαβα. Δεν έρθει στο σπίτι σου να σου πει: έχει ένα ποτήρι να το πει. Ναι, έλα. Δεν πάνε οι παιδιά. Είναι η παραβολή του Χριστού που είχε δύο αδέλφια και γυρνάει ο άλλος και λέει: γιατί τον καλοδέχτηκες αυτόν. Για να γυρίσουμε όμως στο κομμάτι της ενημέρωσης. Αυτό που λέγαμε με τη Μέρη, γιατί το έχουμε ξαναγυρίσει στο επεισόδιο. Γενικά κάποια προβλήματα περνάμε, παιδιά. Αυτό που λέγαμε και με τη Μέρη όταν το είχαμε ξαναγυρίσει την πρώτη φορά. Λέγαμε ότι είναι καλό να τα συζητάμε και μεταξύ μας και πρέπει και οι νέοι να ενημερώνονται πλέον και να μην το παίρνουν ούτε στα αστεία, να το παίρνουν πολύ σοβαρά. Δηλαδή δεν είναι κάποια πράγματα που συμβαίνουν και είναι κάποια πρόσφατα που συνέβησαν μέσα στη Βουλή. Δεν είναι αστεία κάποια πράγματα. Δηλαδή, μπορεί να το παίρνω γελάμε. Έχω δει και memes που κάνουν. Και αυτό είναι ένα καλό τρόπο για να διευρύνει κάτι. Γιατί θα δει κάποιο ένα meme που ξέρω εγώ μπορεί κάποιο να πετάει χαρτιά στη Βουλή, λέω εγώ τώρα. Και να σου πει γιατί πετάει του χαρτιά. Δεν μπορεί να λέει ένα αστείο ότι δεν ξέρω κι εγώ τι. Ναι, είναι τέχνη. Ναι, σίγουρα. Δεν το μειώνω. Απλά λέω ότι και κάποιο θα ενδιαφερθεί, δηλαδή θα τον προβληματίσει. Τι γινόταν στην Βουλή και πετάγανε χαρτιά, ξέρω εγώ. Κατάλαβε. Οπότε και από αυτά τα αστεία μπορεί κάποιο να πληροφορηθεί. Και δεν είναι απαραίτητο δηλαδή, να νιώθει κάποιο άσχημα που δεν ξέρει. Δηλαδή, ευτυχώς αναγνωρίζει που δεν ξέρει ώστε να μάθει. Δηλαδή, δεν γίνεται κάποιο να ξέρει από πολιτική από τη μία μέρα στην άλλη. Δηλαδή, ήταν παράλογο αυτό. Αλλάζει γνώμες, ναι. Όχι, γίνεται σήμερα το πράγμα. Λοιπόν, όχι, νομίζω είναι και μια πρόφαση για να ενημερωθεί. Δηλαδή, αυτό το καταλαβαίνει, λέει: ωραία, πάω τώρα να το ψάξω. Οπότε του δημιουργεί και ένα αίσθημα της ανάγκης να ενημερωθεί μέσα από τα μη που λες ή από άλλα πράγματα που βλέπει. Βέβαια, κάποιοι τελευταία τώρα, κάποιοι, ας πούμε στην εξουσία, πώς θα το πω τώρα, κάποιοι βουλευτές τέλος πάντων που έχω δει κάποια βίντεο τους στα κοινωνικά δίκτυα, στα social media τέλος πάντων, λέγανε, ξέρω εγώ, μπείτε στο κανάλι της Βουλής και δείτε. Το οποίο ισχύει, άμα το σκεφτείτε, ό,τι γίνεται μέσα στη Βουλή δεν είναι κρυφό. Είναι σε live αναμετάδοση, υπάρχει ολόκληρο κανάλι. Δηλαδή, μπορούμε όντως να μπούμε να δούμε. Δεν χρειάζεται να ψάχνουμε στο ίντερνετ, μπορεί να μην είναι έγκυρα. Μπορούμε όντως να μπούμε να δούμε τι συζητάνε εκεί μέσα. Είναι κατευθείαν, ομό, δηλαδή δεν υπάρχει επεξεργασία, τίποτα, είναι live. Μπορούμε να δούμε τι γίνεται εκεί μέσα και να κρίνουμε από μόνοι μας. Δηλαδή, αν κάποιο λέει δεν με ενδιαφέρει το περιβάλλον και θα κόψω όλα τα δέντρα, πούμε: όπερ φίλε, εγώ δεν συμφωνώ με αυτό. Άρα δεν σε υποστηρίζω εσένα, λέω εγώ τώρα. Αν κάποιο πει το αντίθετο, θα πούμε: α, καλά τα λέει αυτό. Ή κάτσε να ψάξω και τι άλλο κάνει. Κατάλαβες. Εντάξει, από την άλλη τώρα να κάποιο κάθε μέρα. Δηλαδή, πρέπει να βρει, μια μέρα που γίνονται κάποια σημαντικά πράγματα, θα μπορούσαν κάποιοι να κάτσουν που δεν ξέρουν πιο πολύ. Εντάξει, μπορεί και να δει μετά σε ειδήσεις τα highlights. Ή να ακολουθήσετε τα κανάλια και να δείτε τι ανεβάζουν. Επίσης, βέβαια θα σας βγαίνουν και από σειρές. Αν ακολουθήσετε τα κανάλια. Μην το λες. Να εκμεταλλεύονται τα κοινωνικά δίκτυα και το πόσο εθισμένος είναι ο νέος σε αυτά. Και βασικά και εξαρτημένος, δηλαδή. Έχουμε ανάγκη εμείς να ενημερωθούμε, ειδικά από τα κοινωνικά δίκτυα. Δεν θα κάτσω εγώ να δω που μια διαφήμιση κάτι. Δηλαδή, το πρώτο πράγμα που κάνω είναι να δω πού έγινε αυτό από το Instagram, από το TikTok. Είχε ανεβάσει και η Ευρωπαϊκή Ένωση ένα ποσοστό νέων 18, ξέρω εγώ, 25, από πόσο της εκατό, από ποιο μέσο ενημερώνονται. Τα social media ήταν πάνω από 50, 56, 60% νομίζω ήταν. Το ραδιόφωνο ήταν 2%. Κανένας παμπούλος στην Αγγλία. Ναι ρε, αφού πλέον τα social media έχουν γίνει προέκταση του χεριού μας κατά κάποιο τρόπο. Δηλαδή, ναι, πες. όχι προέκταση, αλλά είναι πλέον μέσω της καθημερινότητάς μας πλέον. Παλιά μιλάγαμε με μηνύματα, SMS, μην το πάμε στα γράμματα. Και πλέον καταλήγουμε να βρίσκουμε τον άλλον μέσω με μια κλίση στο φωνητικό. Ναι, από το φωνητικό, από βιντεοκλήση, δηλαδή. Πάντως, η ιδέα να ενημερωνόμαστε από τα social media είναι καλή ιδέα δηλαδή για κάποιον, για μια καμπάνια, ας πούμε, γιατί ο άνθρωπος δεν θα κάτσει να αγοράσει μια εφημερίδα πολιτική ή να μπει σε κάποιο site πολιτικό. Το ξέρω, θα έπρεπε, αλλά δεν το κάνουν. Ενώ στα social media που λες, είμαστε όλοι. Και οι νέοι και αρχίζουν και οι μεγαλύτεροι πλέον. Απλά είναι και πιο επικίνδυνο, γιατί στα social media δεν υπάρχει έλεγχος. Δηλαδή,
είναι προτιμότερο, θεωρώ εγώ προσωπικά, να πάει να το ψάξει. Είναι και από εφημερίδες ή από κάπου αλλού, παρά από τα social media. Γιατί στα social media ακριβώς δεν υπάρχει έλεγχος και είναι πιο εύκολο η παραπληροφόρηση. Οπότε. Ναι, σίγουρα. Απλά λέω ότι επειδή είναι και ανάμεσα σε πράγματα που μας ενδιαφέρουν, τέλος πάντων σε άλλα πράγματα που μπορεί να ενδιαφέρεται κάποιος, την ενδιαφέροντά του, είναι και αυτά ενδιάμεσα. Οπότε μπορεί να τα πέσει στο μάτι του. Άρα, γενικά καταλήγουμε στο ότι πρέπει να ενημερωνόμαστε σωστά, με αποδείξεις, με πολλές πηγές, να το συζητάμε, να διασταυρώνουμε απόψεις, να αμφισβητείται η γνώμη μας από άλλους και να βλέπουμε αν. Πώς το λένε, αν το πιστεύουμε ακόμα αυτό που πιστεύουμε, να αλλάζουμε και γνώμη ενδεχομένως. Γενικά να υπάρχει μια κινητικότητα στην νοοτροπία μας, γιατί ούτε το να είσαι στάσιμος δεν είναι η λύση. Αυτό να ασχολήσει. Και να δεχόμαστε και τις απόψεις των άλλων. Φυσικά. Γιατί δεν γίνεται να έχουμε όλη την ίδια άποψη. Ναι, δηλαδή αν εμείς έχουμε διαφορετική άποψη, άμα σου πω τη δικιά μου δεν σημαίνει ότι θα σε κάνω να έχεις. Δεν θα έρθω εδώ να σε χτυπήσω να σου κάνω το μαύρο μαύρο. Θα έρθει. Είναι σίγουρο. Αλλά ναι. Οπότε αυτά. Αυτά νομίζω για σήμερα. Ευχαριστούμε που μας ακούσατε. Θα τα πούμε σε ένα ακόμη επεισόδιο, μακάρι με καλεσμένο. Και σύντομα, μακάρι. Ναι. Αυτά από εμάς, τα λέμε σε ένα ακόμη επεισόδιο. Γεια σας. Bye. Λοιπόν, γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο των Yabbers του Κηλικείου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πόσο χωρίς παιδιά, πόσο καιρό. Ναι.